Μέλι Αττική. Το συγκεκριμένο έπαθλο μας έρχεται σήμερα από την εταιρεία Αττική Πίτας. Είναι μέλι αλφα ποιότητας, το οποίο σερβίρεται σε πάνω από 37 χώρες. Παράγεται στην Ελλάδα από Έλληνες μελισσοκόμους και σερβίρεται σε όλο τον κόσμο. Γνωρίζετε όλοι τις θρεπτικές ουσίες που έχει το μέλι. Και ακόμα περισσότερο γνωρίζετε όλοι πόσο νόστιμο είναι όταν το συνδυάσει με τσουρέκι. Έτσι, δηλαδή το μέλι, ξέρετε ότι έχει θρεπτικές ουσίες. Αυτό που δεν ξέρω αν ξέρετε, άμα το γυρίσεις έτσι και το κάνεις μια κουταλιά. Μας χρωστάς μια κουταλιά μέλι. Λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ καλό το μέλι, είναι πάρα πολύ καλό. Ήθελα ως οικοδεσπότη σας να είμαι σίγουρος ότι θα σας δώσουμε αλφα ποιότητα και δεν υπάρχει καλύτερο.